η λαγουδιέρα πάει προς τα πίσω και προς τα μπροστά, ώστε όταν γυρίζουμε τη μηχανή 360 μοίρες γύρω από τον εαυτό της, να μας δίνει τη δυνατότητα να κάνουμε όπισθεν. Ανοίγουμε την τάπα προκειμένου να περάσει αέρας μέσα στο δοχείο με τη βενζίνη. Τραβάμε το τσοκ και βάζουμε το καύσιμο στο on. Εδώ πέρα ο μοχλός είτε είναι forward είτε είναι neutral, δεν παίζει κανένα ρόλο, απλά τον αφήνουμε συνήθως neutral προκειμένου να δουλέψει λίγο στο ρελαντί η μηχανή στην αρχή.